Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ο Σύλλογος ΑΜΕ Αργολίδας έχει κατάστημα στο Άργος και πουλά είδη που έχουν φτιάξει τα παιδιά αλλά και προσφορές φίλων με στόχο την ενίσχυση του Συλλόγου. Ο Σύλλογος μας, το Χριστουγεννιάτικο Παζάρι, εκθέτοντας και διαθέτοντας προς πώληση αντικείμενα που κατασκευάζουν τα παιδιά στα απογευματινά τους προγράμματα. Δηλαδή αντικείμενα από πυλό, κεριά, διάφορα είδη χειροτεχνίας. Επίσης υπάρχουν λικέρ, γλυκά και μαρμελάδες που φτιάχνει η κυρία Σούλα, η πρόεδρος του Συλλόγου, που είμαστε πολύ περήφανοι που την έχουμε κοντά μας. Θέλω να πω ότι το διήμερο που μας πέρασε, Σαββατοκύριακο, είμαστε στο Ναύπλιο και εκεί η ανταπόκριση του κόσμου ήταν μεγάλη. Ο κόσμος πλέον, αρκετός κόσμος μάλλον, του νομού γνωρίζει για το Σύλλογο και βρίσκεται κοντά μας σε όλες μας τις εκδηλώσεις και στηρίζει την προσπάθειά μας και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας. Και στη συγκεκριμένη στιγμή είμαστε σε μια πολύ κρίσιμη φάση, γιατί υπάρχει η προοπτική δημιουργίας ενός χώρου στην Πυργέλα, όπου το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο εκεί μας έχει παραχωρήσει ένα οικόπεδο, που εκεί ευελπιστούμε να δημιουργήσουμε χώρο που θα στεγάζεται και το γραφείο, αλλά και μελλοντικά κάποιο εργαστήριο που εκεί τα παιδιά θα απασχολούνται πλέον δημιουργικά. Απόψε υπάρχει μια παρουσίαση βιβλίου. Βεβαίως, ναι. Υπάρχει και παρουσίαση ενός βιβλίου της κυρίας Μαρίας Βελιζιώτη από το Άργος, καθηγήτρια από το Άργος, η οποία έχει γράψει μια συλλογή από ποίηματα, μάλλον. Θα γίνει απόψε η παρουσίαση στο Βουσουλοπούλιο στις 7 η ώρα και τα έσοδα από την πώληση του βιβλίου διατίθεται υπέρ του συλλόγου όλα. Μέχρι πότε θα είστε? Θα είμαστε εδώ μέχρι την παραμονή της πρωτοχρονιάς. Ναι, θα λειτουργούμε στο ωράριο των καταστημάτων. Περιμένουμε όλο τον κόσμο να έρθει, να δει τι φτιάχνουν τα παιδιά μας. Είναι πολύ σημαντικό για μας όταν έρχονται κόσμος και ψωνίζουν, επιλέγουν τα δώρα που θα κάνουν τις γιορτές να είναι από τα παιδιά. Θέλω να πω ότι βρισκόμαστε στην οδό Αγγελή Μπόμπου, απέναντι από το Δανάο, πρώην Καλοθέου, αν είναι πιο εύκολο, αν θυμούνται οι παλαιότεροι. Θέλω να πω χρόνια πολλά σε όλους, με υγεία κυρίως. Ευχαριστούμε όλους όσους μας στηρίζουν όλα αυτά τα χρόνια, και εσάς, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που έχετε σταθεί δίπλα μας και το κάνετε. Να είστε καλά. Δεν παραχωρήσει το χώρο, αλλά είδα ότι και πήρατε και πράγματα να βοηθήσετε. Ναι, τα δώρα μου θα τα πάρω όλα από εδώ για να κάνω στους φίλους μου. Και αυτά που πήρα τώρα είναι για την Αθήνα. Βέβαια πρέπει να βοηθάμε. Η κυρία Παπαγεωργοπούλου είναι τόσο καλή και υποστηρίζει το Σύλλογο και μας παροτρύνει και μας. Γι' αυτό όσο μπορούμε βοηθάμε. Όσο μπορούμε. Και όλος ο κόσμος πρέπει να βοηθήσει. Ναι. Μπορούν να έρθουν να κάνουν πολύ ωραία τα δώρα τους από εδώ. Κρασί, χιλοπίτες πήρα εγώ, τα λαζάνια. Οπωσδήποτε σε όλες τις οικογένειες είναι απαραίτητα.